Αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου κονασίνδες, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο Super Potsep Show. Άμα σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα τεράστιο like, μια τεράστια εγγραφή και αν έχεις κάνει ήδη εγγραφή, πάτα πάνω δεξιά το καμπανάκι για να σου έρχεται μια νέα ειδοποίηση κάθε φορά που βάζω ένα νέο βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, αγαπημένοι μου, όπως πολύ το ζητήσατε από τα stories που βλέπετε, θα σας κάνω επίδειξη ένα τέρνιο, πανέξυμνο, πανέμορφο και του πανακρίβου δερμάτινο με γνήσιο δερμάτσαντάκι MCM. Λοιπόν, από όσο έκανα μια μικρή έρευνα, MCM είναι μια γερμανική εταιρεία γερμανικού κατόχου, η οποία ιδρύθηκε το 2005. Καταγωγή, όπως είπαμε, από Γερμανία. Για να δούμε λίγο τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Πάρα πολύ όμορφο τσαντάκι, περίπου 30 εκατοστών, δεν είναι το small, είναι το medium από όσο ξέρω. Έχει και large, έχει και extra large. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε πανέμορφο το πρώτο φερμουάρ μας με πολύ όμορφες χρυσές λεπτομέρειες. Για να το ανοίξουμε μέσα και να δούμε πάρα πολύ όμορφα πώς είναι από μέσα. Ανοίγοντας το σακιδιάκι, yeah. Βλέπουμε ότι και μέσα υπάρχει η φίρμα MCM. Πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ τέλειο, αγαπημένο. Το σακιδιάκι, όπως είπαμε, είναι unisex και το έχω για προσωπική μου χρήση. Μπορώ να το κάνω και δώρο σε μία φίλη μου. Πάμε από πίσω να δούμε λίγο τι γίνεται και ας δούμε λίγο μπροστά την ταινίτσα. MCM, πάρα πολύ όμορφα, για να εστιάσουμε και λίγο στην πλακέτα μας. Γράφει εδώ München με την προφορά μας και εδώ πέρα ένας μίνι κωδικός. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχετε και τα διαματάκια, τα στράστο και πολύ ωραία φεγγί στο φως. Για να δούμε από πίσω πώς είναι. Από πίσω, αγαπημένοι μου, έχει δύο πάρα πολύ ωραίες τυράντες, ας το πούμε έτσι, και βλέπουμε εδώ πέρα τις όμορφες λεπτομέρειες. Εδώ πέρα ακόμα γράφει MCM και στην τυράντα MCM. Πάρα πολύ όμορφο με το χρυσό του εδώ. Πολύ ωραία ανάλυση, πάρα πολύ τέλεια ποιότητα. Εδώ πέρα έχουμε πάλι το λόγο MCM. Και όπως βλέπετε είναι ένα ωραίο medium σακιδιάκι για τέλεια χρήση. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, αγαπημένοι μου, είναι πανέμορφο, πάρα πολύ ωραίο, σε ωραίο μέγεθος. Για να δούμε πώς είναι από μέσα αυτό το MCM. Αυτό το ζητήσατε όλοι σε βίντεο. Για να ανοίξουμε το ένα φερμουάρ και το άλλο. Τσουπ. Πάρα πολύ όμορφα. Εδώ πέρα, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου κορασίδες, είναι το εσωτερικό του σακιδίου. MCM, πάρα πολύ ωραίο, με τις ωραίες του ραφές, με τα ωραία λογότυπα, τα πάντα. Έχουμε μία mini τσέπη εδώ πέρα, περιμένετε να το φτιάξω καλύτερα. Έχουμε μία τσεπούνα εδώ πέρα, αγαπημένοι μου, όπως βλέπετε, δεν ανοίγει και εικόνα το σακιδιάκι επειδή είναι από θέρμα, με το λόγο München. Έχουμε εδώ πέρα το τέλειο στρας, πολύ όμορφο φερμουαράκι. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί εδώ πέρα σαν μια θήκη για ψηλά, παντού όπως βλέπετε το λογότυπο MCM, σαν μια θήκη για ψηλά ή για το κινητάκι σας ή για ένα, ας πούμε, power bank, το οποίο είναι πολύ όμορφο και ωραίο. Και από την άλλη μεριά, αγαπημένοι μου, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, έχουμε πάλι τα λογότυπα μέσα μαζί με πανέμορφο, δύο μικρές ωραίες θικούλες, ένα εδώ πέρα και δύο εδώ πέρα. Ας πούμε, μπορείτε να βάλετε εδώ το πορτοφόνι σας και στο άλλο κάποια ψηλά. Πανέμορφη θήκη, πανέμορφη τσάντα. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια μας. Σας αρέσει να κάνουμε ένα τεράστιο giveaway για σας, για το λαό μας. Όλα τα δωρεάν δώρα. Μπορείτε να βρείτε στο Instagram, στο Facebook. Μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα και να μου πείτε ποτσέ πάρε το θέλω αμέσως giveaway. Αυτό είναι το σακιδιάκι μας, αγαπημένοι μου. MCM, γερμανικό Real Derma. Αγάπη μόνο, φιλάκια από να.